Και από τα shift. Δεν είχαν κάποια. Ναι, είναι αθάνατο μάτσι για μην ανήσεις. Εγώ του σκάσει το μπάτσι στο λάστιχο. Γίνε, ωραία. Να τα καρφιά. Έσκασα, δεν πες να φαγώ και να ξαναμπω. Shit. Έτσι πρέπει να βγω και να ξαναμπω, έχω σκάσει το λάστιχο. Έλα φωτικά να της μπόξω λίγο. Ευτυχώς. Κοίτα. Shit. Μαλάκα, πως τα πιάνει έτσι. Shit, μπάτσες. Watch where you go. Η μπάτσα από την εθνική πάνω. Τη ρέφτισε στη γέφυρα πάνω. Θα πάω μια σούζα. Shit. Ξύστηκα. Κολόφαλος. Συμπούτσες. Πως η μπάτση είναι. Όχι κολοκολό. Έλεος. Ας τα συρρήξει. Θέλω να κάνει το σάφρα, δε. Πάμε. What? Ναι, δες το αμάξι μου πρώτα πως έχει γίνει. Έκοψε λίγο φρένο εδώ, ρε. Γαμίσαμε. Ρε. What the fuck? Είχαμε πάει στο τρένο, ρε γάμο. Shit, έχω τη μεταφορά. Oh shit! Μαλάκα. Shit. Όχι! Μαλάκα. Πάμε από εδώ. Oh shit! Έλα, τα ράτσα. Όχι. Όχι ρε πούστε, για λίγο. Σαν να είσαι με το ίντερ μου. Σε σκάβουν εύκολα με αυτό, man. You ain't got a chance here. Ναι, και τρέχα εδώ πέρα σε την ευθεία. Φύγαμε. Πες να θα έχεις πλάκα, ρε. Μαλάκα.
Τι είναι, παλικάρια. Τι. Όχι, shit. Μαλάκα. Κυμπάτσι. Μαζί του. Θα τους φύγω με σούζα. Ωου. Θα έχει φάσει. Σου έσκασαν τα λάστιχα παίρνω. Το γάμισε το μπλοκ. Κοίτα πως η μπάτσι. Μαλάκα είναι 6 μπάτσι. Το γάμισε το μπλοκ. Ωου. Ω, μαλά σώθηκε ο Μπούς, Shit. Και έτσι τους κολόφαρους έκατσε με την όπισθεν. Oh shit, μου έδωσε και φόρα, ωραίος. Και κοίτα πόσα πιάνει με την όπισθεν, Άρη. Ωου. Τρένο. Όχι. Άρη, oh shit. Κοίτα, κόλλησε. Ω, κατσά δεν θα κάνει. Καλά, να με θα σε ξεκολλήσουν οι μπάτσι. Έφυγε από εκεί. Μα λέγε πως είναι όλοι. Κάτσα μου έξω. Και αυτό έτσι θα πηγαίνει. Ποιο? Το πολύς. Όχι Και ρε. το μπάτσι. Τι κάνουμε. Δεν μπορούμε να το γυρίσουμε. Επιτέλους. Καλά, θα φτιαχτεί τώρα. Πήγαινε πάλι για τη ράμπα, Κάτι μου δεν χρειάζεται και αυτό. Ευτυχώς δεν είναι όπως στα GTA που σε βγάζουν έξω και σε κάνουν wanted, μαλάκα. Ω! Oh shit. Δεν βρήκε καλά. Μμμ. Βγει στα κάφε. Θα έχει κανένα Windows Vista είδες. Σκά, καλά, σκά. Το κάνει τρέχα. Hey, I'm walking here. Λοιπόν. Κάνει στο South πρέπει εκείνη τη ράμπα, ρε. Γιατί γέφυρα παράκαμψη. Πάμε. Πού. Εκεί την παράκαμψη στην εθνική, θυμάσαι. Η ράμπα εκεί στο λιμάνι. Δίπλα είναι. Καλά, την πρώτη φορά το είχαμε πετύχει τόσο ωραία, ρε. Ναι. Ήταν το καλύτερο δείγμα, ρε φίλε, αλλά δεν βγάζουμε Κάτσε. Oh shit. Θυμάσαι πήγαμε παρήγορα να πάμε εθνική από εκείνη τη σύγκρουση. Χάζει που είναι, μάλλον. Κάτω πάμε μια σούζα. Δεν σκηνή ξέρω εγώ ρε μάκα ένα καβασάκι και για μάχα ρε φίλε. Ω, δεν έχει και αμάξια, ωραία. Βέβαια, θα μας το χαλάσει. Κάναμε 2 γαμάτα πράγματα και δεν τα βάλαμε βίντεο ρε γαμώ. Γλιστράει πολύ μαλακή. Σχέμε το πετύχει. Δεν ξέρω. Κάπως είχαν σπάσει τα κάγκελα πριν. Κάτσε να κάνουμε άλλη μια προσπάθεια. Άμα δεν πετύχει πάλι γαμάτα. Έλεο. Όχι. Μα λέγα τι με το έψιλον ήρθε μα λέγε. Κοίτα πως πάμε. Και άλλους μας είσαι κάποιους 2. Γαμίσου πάλι. Έλα. Ωραίος, έτσι va. Shit, man.
shit. Τους ξέρω, πάλι με είδαν. Όχι, ακούστε. Σιγά θα το πετύχουμε, αλλά ούτε καν πάνω πίσω. Θα σου να βγεις και να ξαναμπεί. Κάτσε να τους σκοτώσω μια όντως. Το παγκάμε. Με σνάιπερ. Άλλο να έχεις, όχι, ξυστά. Πιέστο, πάμε. Μα λέγεται στο χάρτη, άρχι βγάζει το χάρτη. Holy shit. Έλα ρε μάνα. Πολύ. Oh shit, κάτσε. Είναι κάτι σούζα πάντα φεύγει ρε. Δεν έχει... Απ' το port ήρθε αυτός ρε. Κάτσε, χωρίς πλάκα, τον είδα κι εγώ ρε. Μα λέγα... Μα έκανε τον κοίτα και απ' την άλλη. Oh shit, έλα ρε μα λέγα μου. Έλα σπρώχα. Μαλά σ' αφήνει. Θα σπάνε στο τείχο σε λίγο. Ξεκόλα από πάνω μου γάμο. Δε κάθε περιπολικό έχει έναν οδηγό ρε, δεν υπάρχει κανένας που να είναι μόνος. Μερικοί είναι μόνοι, αλλά στα 4 αστεράκια. Θα είχε φάσει να βλέπεις 4 πόντς ένα περιπολικό. Κάτω να βγάλω τους μαλλικούς από εδώ. Έλα ρε μαλάκα. Κοίτα πάλι. Ρε μάλακα έχω βαρεθεί ρε μάνα. Ευτυχώς. Το ίδιο που έκανα και εγώ. Δε μαλάκα είναι χαζί ρε. Μαλάκα σαν τη γράφουνε, δεν την κάνεις και εσύ. Και πως πεινιά ρε μαλακία ρε. Ρε φίλε το οδηγάς είσαι και μετά πάει αυτό δεξιά και αριστερά. Ευτυχώς από τα γύλα δεν περνάσαν όμως. Πέφτει στο νερό, τα έχουν φτιάξει γι' αυτό. Έχει χώμα, κάτσε, πρέπει να αρχίσει από το δρόμο Ναι, Είναι το χώμα, αυτό το γαμάει. έτσι ρε. Έλεος ρε μαλάκα, γαμώτο. Εκεί που λέω το πέτυχα ρε μαλάκα, να πάμε στην εθνική πάνω. Τώρα γύρισε και τα καλά. Τώρα θα μας κυνηγάνε και οι μπάτσοι ρε πούστη. Θα το γυρίσουμε. Σου λέει στο μάφια τη συνέχεια τις βγάζουν με τρόπο. Ξέρεις ένα τρία σε μαλάκα που τσιγώνει μια μπουνιά. Ή μια κλωτσιά και την πετάνε κάτω. Εκεί παίρνουν το κεφάλι, μπαμ, έτσι. Ενώ εδώ β' απλά τη βγάζει έξω σιγά. Καλά, εκεί στο σαν πρέπει παίζουν και ξύλα με τις γυναίκες. Κάτσε να κάνω μια σούζα εδώ. Drift. Το άξιες, το είπε ότι είμαστε στο port. Side of the... South for side of the town. Τώρα θα έρθουν όλοι, θα δεις. Σε λίγο. Το πέτυχα. Έλα ρε. Μα γάμω την κάντε μια. Καλά το έκανα κιόλας τώρα, ναι, είναι δύσκολο. Oh shit, μαλάκα. Oh. Μην το είχαμε πάρει έτσι πριν, Το ξαναλέει μαλάκα. Μπορεί να μην πήγαν την πρώτη φορά. Κοίτα ρε, κοίτα. Πάλι καλά με είδα. Shit, με είδα. Και με είδα. Γρήγορα πριν έρθει πούστη. Όταν είσαι στο χώμα με πατάς πολύ γκάζ. Fail. Να έχει στρίψει. Κοίτα ρε, ακουμπάς κάτι και γυρνάει όλο κολοτούμπα. Είναι πόσο ελαφριά αμάξι αυτό είναι ρε μαλάκα. Πάφη μου, κάτι άλλη ράμπα, γιατί είναι δύσκολο αυτό. Την πρώτη φορά με τη μία, έτσι. Ναι μαλάκα. Κάτσε, έχει φάσει τώρα. Ωραία, να έχει βγάλει ένα αμάξι εκεί, θα μας είχε σκάψει όπως πριν. Περνάνε δύο περιπολικά μας. Και έχεις κάψει πολύ όμορφα, έχεις φύγει μαλάκα. Κάτσε έτσι σιγά σιγά. Και σιγά σιγά πάλι αυτό. Στη μέση της θάλασσας είχες φτάσει. Έπρεπε να ήταν από την άλλη μεριά αυτή η ραμπάλ μαλάκα. Έτσι από εδώ. Ναι, γιατί έχει πιο πολύ χώρο εκεί ρε. Εκεί δεν έχεις πολύ χώρο.
Γιατί ξέρουμε θα το προσπαθούμε αυτό για να το είχαν βάλει από εκεί. Πώς τα πάρκαραν ρε μαλάκα, λόλ. Μην πετάς πολύ γκάζι. Να εγώ και έξω. Θα το πάρει ωραία αν δεν πατήσει πολύ γκάζι στο χώμα. Πατάς ίσα, αυτό ξεκινά. Σίγουρα, τώρα πάτα το όλο. Φεύγει η Σούζα. Έλα, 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 ναι! Έτσι μπράβο. Ους. Δεν πήγα. Πήγαμε. Εγώ κάνει ένα τρελό τέτοιο. Είχα πέσει μια από την εθνική μαρία, είχα πάει στο τρένο. Πάμε την άλλη μεριά να το κάνουμε. Όχι, είχα κάνει. Ήμουν από αυτή τη μεριά, χτύπησα στο τοίχο και κάπως εισπισώθηκα στον αέρα και πήγα στο τρένο. Ω, stand! Oh shit. Τι γέλια όμως, έτσι ηλίθιες. Μαλάκα, πώς φύγει έτσι αυτή. Να στύψω εγώ. Δύο μπάτσι μαλάκα. Να έρθει ένας μαζί μου. Πού πας ρε μαλάκα. Με την καραμπίνη. Κι όχι, μαλάκα φάμε τους κόλλους. Ω, shit, θα έχει βάσει τώρα. Θα πιασε τελική κιόλας. Oh, shit! Όχι ρε μαλάκα! Πόσα λεπτά είναι? Το μάτι μας που είναι? Εκεί πέρα πίσω. Ω, στα αρχίδια μαλάκα. Ήρθε να παρκάρει εδώ αυτός. Στα 22 λεπτά στο πρώτο. Δεν σε 5 λεπτά θα όμως είναι. Πήγαινε μία στο... Εγώ ευθεία εδώ. Πήγαινε μία άλλη Ιταλία. Εκεί θυμάσαι στο εργοστάσιο. Ω, Ω, μαλάκα. πάμε, Ένα ναι, τελικό, ναι, ναι. έλα. Ω, ήταν δύο ρε μαλάκα. Έλα πήγαινε από την εθνική, από την εθνική είναι κοντά ρε. Ωραία, φύγαμε. Πάμε στα γρήγορα. Μαλάκα. Κάτσε, θα περάσουμε το εργοστάσιο έτσι ρε μαλάκα, απευθείας. Ναι, ναι. Ναι, δίπλα είναι. Α, ναι, κατάλαβα τι λες, ναι, ναι. Γάμισου. Πάκε you. Να από εδώ. Εθνική πάνω, να από εδώ. Λίγη πάνω. West πάνω, Labour. Πρέπει να αφήσεις κανένα μπάτσι, κάτσε, πάτα φρένο. Δεν πειράζει σχέση. Δεν πειράζει, εντάξει. Εγώ το έχω κάνει με μπάτσες, φίλε. Ω, κάτσε, έχει ένα stand εδώ. Μα αν δεν ήμασταν αυτά θα είχαμε πεθάνει από το πρώτο λεπτό. Μαλάκα. Ω, εδώ είναι να το κάνεις φίλε. Ω, το τρώνε. Φίλε, τι καπνό βγάζει. Να εδώ έχει μια τέτοια μαφία εδώ πέρα. Ηρέμησε. Κάτσε εγώ και αν ξαναμπαίνω. Κάνε το μαλάκα. Πού πάμε ρε? Εθνική! Όχι! Πάλι. Άλλη μία. Όταν το κάνεις με το ρόλερ, με το ζώη περνάς στο πρώτο κάγκελο. Θα το κάνεις με αυτό, μαλάκα.
Μαλάκα, βγούμε έξω ρε. Γαμηθήκα. Σταμάτα.